Πριν δούμε πώς ψωνίζει ο Κυριακίδης, θα δούμε τι ψωνίζει η Ειρήνη, η οποία είχε μια τρελή ιδέα που δεν μπορούσαμε να την αφήσουμε να την πραγματοποιήσει. Θέλει στον αυριανό τελικό να ντυθεί νυφούλα. Ναι, καλά ακούσατε, νυφούλα. Και σήμερα θα διαλέξει τον ηθικό. Άρα θα πραγματοποιήσει την επιθυμία κάθε γυναίκας χωρίς τις ενοχλητικές συνέπειες ενός γάμου. Γεια σας. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Γεια σας. Πώς μπορώ να σας υπηρετήσω? Θα ήθελα να δω γεννηφικό. Πολύ ωραία. Περάστε να ρίξετε μια ματιά και είμαι αμέσως μαζί σας. Ωραία. Και ρίξε μια ματιά, τι θα προτιμήσεις, κάτι μοντέρνο ή κάτι πιο κλασικό? Ωραίο είναι, αλλά δεν θέλω τριαντάφυλλα. Ούτε τούλια. Λίγο πιο σεξι. Άρα όχι. Ροζ δεν είναι για μένα. Το λευκό δίπλα πώς σου φαίνεται? Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Και εμένα μ' αρέσει. Είχατε κάτι άλλο κατά νου ή συγκεκριμένα ψάχνατε κάτι τέτοιο? Βασικά κάτι σε ιβουάρ. Α, κάτι τέτοιο. Μπορώ? Περάστε. Κάτι καλό είδε. Αχ, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και εντυπωσιακό θα έλεγα. Αυτό θέλω, γίνεται να το δοκιμάσω. Βεβαίως. Μπορείτε να ξεκινήσετε και με το που ετοιμαστείτε είμαι και εγώ εδώ μαζί σας. Ευχαριστώ. Και τώρα θα δούμε τι ψωνίζει ο Κυριακίδης.